Μία κυρία έχει ένα μικρό αγοράκι. Πείνασε και τον έδωσε μία μπουκιά ψωμί. Το έμαθε και ρώτησα και δεν κοινώνησε. Αυτό είναι το κανονικό. Να μην φάει κάποιος, είτε είναι μικρός είτε μεγάλος. Πείνασε, έφαγε. Αλλά δεν θα κοινωνήσει. Θα κοινωνήσει την άλλη φορά που δεν θα φάει. Να ξέρει και αυτό. Όσο και να είναι. Δεν θα πάθει τίποτε. Ίσα ίσα μαθαίνει την εγκράτεια. Δεν θα μπορώ να το πω στην εκκλησία, θα κλαίει αν πεινάει. Εσύ τώρα παίρνει παράδειγμα από τον εαυτό σου. Άμα δεν καπνίσει το πρωί, δεν πα. Υπάρχει κανόνα στην εκκλησία που λέει: αν θέλει να κοινωνήσει, θα πα νηστικός, κύριε. Δεν θέλει, δικό σου είναι το θέμα. Δεν πρέπει να κοινωνήσει. Διότι αν κοινωνήσει έτσι, όχι μόνο δεν ωφέλησε και βλάπτεσαι, διότι δεν υπολογίζει αυτό που παίρνει και τον κανόνα τη εκκλησίας. Και είσαι ασεβέστατος. Μπορεί να νουθετήσει το παιδί σου. Παιδάκι μου, θέλει να κοινωνήσει. Αν θέλει, δεν πρέπει να φας. Αν πάλι δεν θέλει να κοινωνήσει, τότε να φας. Και δώσ' του να φάει. Αλλά μην το κοινωνήσει. Για να καταλάβει το παιδί ότι αυτός είναι ο νόμος του Θεού. Ναι, όταν αρχίζει και καταλαβαίνει όμως, Πάτερ. Όχι από 2 δεν καταλαβαίνουν ακόμα. Από 3 καταλαβαίνει η μάνα, έξυπνη. Δεν καταλαβαίνει το παιδί. Καταλαβαίνεις εσύ. Θα του δώσει να το καταλάβει και αυτό. Τροφή αλλά και υγρά γίνονται. Τα πάντα λέει ο φίλος μου. Εδώ υπήρχαν παιδιά που δεν θυλάζανε Τετάρτη Παρασκευή. Μου λες παιδάκι είναι. Αλλά σύμφωνα με τις αδυναμίες μας